από την πείνα. Παγγέλουμε νηστική. Δεν θυμάσαι στην κατοχή πως φουσκώναμε. Από την πείνα φουσκώναμε. Μας κουβαλάγανε με τα καρότσια. Τι καρότσια, νεκροφόρες δηλαδή. Καραγκιόζη μου, τι έπαθες? Πέθανα, Χατζατζάρη, πέθανα. Πέθανες, ματάκια μου. Πέθανα. Και μιλάνε ματάκια μου οι πεθαμένοι. Τον παλιό καιρό ψηφίσανε κιόλας. Να χαθείς. Να χαθείς. Σήκω επάνω, θέλω να σου αφήσω ένα μήνυμα. Μήνυμα. Μήνυμα, ματάκια μου, μήνυμα. www. Καραγκιόζης. Γκρρρ. Να χαθείς. Να χαθείς. Σήκω επάνω, μωρέ. Ήρεψες όπως είπαμε, μάλιστα πεσάκου. Έφτιαξες το αρνάκι για να παχύνει το πετσάκι. Έφτιαξες το γιουβετσάκι για να φουσκώσει το πρικυλάκι. Έφτιαξες το κοκορέτσι, στην ΕΟΚ είμαστε πασά μου. Εντεροκολίτιδα το λέμε. Νιώνιο τι ήρθες να κάνεις εδώ πέρα στα δικά μας τα μέρη. Καραγκιόζο. Έμαθα πως φιλοξενείς την παράγκα σου. Ναι. Το αμόρε τη Βεζιροπούλα. Πολλά λεφτά. Παταμάκες, να βγάλω έξω τον Καραγκιόζο, να τον καταχαιριάσω, να του δώσω πίσω τα όβολα. Εγώ δεν θέλω να παντρευτώ. Γιατί? Εγώ θέλω να σπουδάσω, να μορφωθώ. Βεζιροπούλα, Καραγκιόζο, καλύτερα που δεν την πήραμε. Σκέψου να την παντρευόμαστε. Αυτή είχε τα μυαλά της πάνω από τα μαλλιά της. Έφυγε μακριά, πήγε με το τσίρκο, μπίλο, μπάλο, μπίλο, μπιλόμπα.